Αν το τζάκι σας καπνίζει, η λύση είναι η τζέμι. Γεια σου! Ας δούμε πώς μπορούμε να λύσουμε μια για πάντα το πρόβλημα του καπνού στο τζάκι σου με το σύστημα αναρρόφησης τζέμι με μερικά απλά βήματα. Τώρα τοποθετούμε το σύστημα αναρρόφησης τζέμι. Αυτή είναι μια καπνοδόχος. Αυτό είναι το σύστημα αναρρόφησης τζέμι και αυτός είσαι εσύ. Χρειαζόμαστε ένα μέτρο, ένα ψαλίδι, ένα σταθερό κατσαβίδι, 2 κλειδιά νούμερο 10, ένα κλειδί νούμερο 13 και τις οδηγίες που περιέχονται σε κάθε συσκευασία. Σε αυτό το tutorial θα βρείτε όλες τις φάσεις συναρμολόγησης. Είστε έτοιμοι? Το πρώτο που πρέπει να κάνετε είναι πριν να παραγγείλετε το σύστημα αναρρόφησης τζέμι είναι να ελέγξετε αν η απόλυξη της καπνοδόχου σας είναι στρογγυλή, τετράγωνη ή ορθογώνια. Αν η καπνοδόχος σας διαθέτει εξωτερικά μία απόλυξη τετράγωνη ή ορθογώνια, θα βρείτε όλο το kit συναρμολόγησης ήδη μέσα στη συσκευασία. Αν όμως το σύστημά σας αποτελείται μόνο από μία καπνοδόχο στρογγυλού σχήματος, χωρίς επένδυση από λιθοδομή, πρέπει να ζητήσετε τον στρογγυλό προσαρμογέα που ταιριάζει στις διαστάσεις σας. Πάρτε το μέτρο, μετρήστε την εξωτερική διάμετρο του σωλήνα σας και μαζί με το σύστημα αναρρόφησης τζέμι παραγγείλετε και το στρογγυλό προσαρμογέα. Τοποθετήστε τη συσκευασία κάθετα έχοντας προς τα επάνω την πλευρά που θα ανοίξετε. Ανοίξτε τη συσκευασία κόβοντας τα καλύματα με το ψαλίδι ή με ένα μαχαίρι. Εκτός από το σύστημα αναρρόφησης τζέμι, μέσα στη συσκευασία θα βρείτε 4 μεγάλους συνδετήρες, 4 μικρούς συνδετήρες, τις οδηγίες συναρμολόγησης, τις βίδες και τα μπουλόνια που απαιτούνται για την εγκατάσταση και το ρυθμιστή ταχύτητας. Μετρήστε τις διαστάσεις της καπνοδόχου. Τοποθετήστε τους 4 συνδετήρες επάνω στις 4 πλευρές του συστήματος αναρρόφησης. Πάρτε το μέτρο και διαχωρίστε τους μεγάλους συνδετήρες ανάλογα με τα μέτρα της καπνοδόχου σας, προσθέτοντας ακόμη έναν πόντο ώστε να εφαρμόσουν τέλεια στην καπνοδόχο. Ακινητοποιήστε τους 4 μεγάλους συνδετήρες με τους 4 μικρότερους συνδετήρες που βρήκατε στη συσκευασία με τη βοήθεια των 2 κλειδιών. Ανάλογα με το πλάτος του καλύματος της καπνοδόχου, οι μικροί συνδετήρες μπορούν να στερεωθούν εσωτερικά ή εξωτερικά των μεγάλων. Πάρτε τις μικρότερες βίδες με τα μπουλόνια για να στερεώσετε τους 4 μικρούς συνδετήρες επάνω στους μεγάλους. Ευθυγραμμίστε τις σχισμές των συνδετήρων με τις οπές στη βάση του τζέμι και στερεώστε με βίδες και μπουλόνια χρησιμοποιώντας ένα κλειδί. Με το δεύτερο κλειδί σφίξτε καλά τις βίδες. Πριν να σφίξετε όλες τις βίδες, ελέγξτε ξανά τα μέτρα.
Αυτή τη στιγμή θα πάμε να βγάλουμε το σύστημα αναρρόφησης από το χαρτόνι συσκευασίας, πιάνοντάς το από την εξωτερική πλευρά. Το σύστημα αναρρόφησης Gemmy είναι πλέον έτοιμο για εγκατάσταση. Τοποθετήστε το σύστημα αναρρόφησης επάνω στην απόλυξη της καπνοδόχου. Πάρτε τα δύο πιο μικρά μπουλόνια της συσκευασίας και στερεώστε το σύστημα αναρρόφησης επάνω στην απόλυξη της καπνοδόχου. Τώρα πρέπει να επεκτείνετε το καλώδιο πλάι στο σύστημα αναρρόφησης για να το φέρετε ως το μεταγωγέα ρύθμισης, ο οποίος γενικά τοποθετείται κοντά στο τζάκι για μεγαλύτερη άνεση χρήσης. Προσοχή! Μην αποσυνδέσετε το καλώδιο από την πλακέτα ακροδεκτών του μοτέρ για να χρησιμοποιήσετε στη συνέχεια διαφορετικά καλώδια, επειδή το καλώδιο που έχουμε εισάγει είναι ένα ειδικό καλώδιο κατάλληλο για υψηλές θερμοκρασίες. Τώρα συνδέστε τα καλώδια από το μεταγωγέα στην πλακέτα ακροδεκτών. Συνδέστε τα δύο καλώδια που πηγαίνουν στο σύστημα αναρρόφησης. Συνδέστε εδώ τα δύο καλώδια της γείωσης, τα οποία προέρχονται και τα δύο από τη γείωση της εγκατάστασης και τη γείωση του συστήματος αναρρόφησης. Συνδέστε εδώ τα δύο καλώδια που προέρχονται από την τροφοδοσία 220V. Τώρα μπορείτε να τοποθετήσετε το ρυθμιστή στον τοίχο ή αν προτιμάτε μπορείτε να τον ενσωματώσετε εντός του τοίχου. Ενεργοποιήστε το σύστημα αναρρόφησης και στρέψτε το διακόπτη ρύθμισης ανάλογα με την ταχύτητα που προτιμάτε. Το σύστημα αναρρόφησης Gemmy διαθέτει 6 ταχύτητες αναρρόφησης και είναι αθόρυβο και ασφαλές. Μάλιστα, δίπλα στο διακόπτη βρίσκεται μια ασφάλεια προστασίας από βραχικυκλώματα. Με το σύστημα αναρρόφησης Gemmy, το σπίτι ή η δραστηριότητά σας δεν θα αντιμετωπίζει πλέον προβλήματα καπνού. Αν η απόλυξη της καπνοδόχου σας έχει ιδιαίτερο σχήμα, μην ανησυχείτε. Έχουμε προβλέψει όλες τις λύσεις και ακολουθούν μερικά παραδείγματα. Αν η καπνοδόχος σας είναι στρογγυλή και βρίσκεται εντός τετράγωνης ή ορθογώνιας καπνοδόχου, πρέπει να κλείσετε το χώρο που παρεμβάλλει μεταξύ της στρογγυλής και της τετράγωνης καπνοδόχου με κονίαμα, κατά τρόπο που να μην σημειώνεται απώλεια της ισχύως αναρρόφησης. Αν έχετε περισσότερες στρογγυλές καπνοδόχους εντός εντυχισμένης καπνοδόχου, επεκτείνετε την καπνοδόχο που σας ενδιαφέρει και εγκαταστήστε το σύστημα αναρρόφησης με το στρογγυλό προσαρμογέα ανάλογα με την εξωτερική διάμετρο της στρογγυλής καπνοδόχου σας. Αν η καπνοδόχος σας είναι μεγαλύτερη από τις διαστάσεις του συστήματος αναρρόφησης Gemmy, δηλαδή αν υπερβαίνει τα 43 τετραγωνικά εκατοστά, πρέπει να εγκαταστήσετε το σύστημα αναρρόφησης με μεγαλύτερους ρυθμιζόμενους συνδετήρες, χρησιμοποιώντας 4 Fisher κάθετα στις 4 γωνίες του συστήματος αναρρόφησης. Αν η καπνοδόχος σας διαθέτει μόνο μία πλευρά που υπερβαίνει τα 43 εκατοστά και μία άλλη μικρότερη από 43 εκατοστά, πρέπει να εγκαταστήσετε το συνδετήρα με τους μικρότερους συνδετήρες που περιλαμβάνονται στο kit.